όσο θα πάει. Καλή σας μέρα. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Είμαι ο Ηλίας από Ηλιούπολη. Γεια σου Ηλία μου, τι κάνεις? Πέρα στον Εθνικό Σταρ. Καλημέρα αγόρι μου. Καλησπέρα στην κυρία που έχετε δίπλα σας. Κυρία Σικιώδη τη Δίνα, εδώ την ωραία μας τραγουδίστρια. Ναι, θα ήθελα να της κάνω μια ερώτηση. Βεβαίως. Πόσες είπες την ημέρα κάνει? Καριόλα, καριόλα. Κυρία Σικιώδη μου, κυρία Σικιώδη μου αγαπημένη, μην ξεχνάμε ότι εμείς εδώ πέρα, πέρα από μια πολύ ποιοτική εκπομπή, έχουμε και έναν άλλο σκοπό. Αντί να βγαίνουν τα παιδάκια αυτά όλα τα δυστυχισμένα και να πάνε να βιάζουν τις μητέρες τους, τους αδελφές τους, να σκοτώνουν, να κακοποιούν, κυρία Σικιώδη μου, παίρνουν εδώ και. Γιατί βρίζουνε, δεν είναι. Κυρία Σικιώδη, προχωρούμε να βγάλουμε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, Εθνική μας Σταρ. Καλημέρα σας, κυρία μου, πού τηλεφωνείτε? Σας άκουσα. Καλημέρα σας, από πού τηλεφωνείτε? Από Παγκράτη. Μάλιστα, πώς σας λένε? Ακούτε? Πώς σας λένε? Δημήτρη. Μάλιστα. Δεν σας ακούω καλά εγώ δυστυχώς. Μ' ακούτε? Μικροφωνείτε τη τηλεόραση σας, αν θέλετε μπορείτε να τη χαμηλώσετε και να μας ακούσετε. Εντάξει τώρα. Ναι, ναι, τώρα σας ακούμε και εμείς μια χαρά. Είστε, τι να σας πω, είστε θαυμάσιος για την τηλεόραση. Ευχαριστώ πολύ. Πιστεύω κάτι που έλειπε. Σας είδαμε βέβαια και στο Μαστοράκι και προσπαθούμε να σας δούμε έτσι όσο πιο συχνά μπορούμε να σας θαυμάσουμε, αλλά είναι αδύνατο, δουλεύουμε, δεν μπορούμε. Με συγκινεί η αγάπη σας και ο θαυμασμός σας και ζω για σας. Πιστεύω για σας κάνω κάποιες ενέργειες. Εγώ για σας είμαι ηθοποιός και καλλιτέχνης. Και η κοπέλα που έχετε δίπλα σας και το άλλο το παιδί του δημοσιογράφου τον είχα δει νομίζω και στην προηγούμενη εκπομπή. Ναι, η κοπέλα δεν είναι πια εδώ. Ούτε θα ξαναυπάρξει εδώ. Α, έτσι. Πάντως έχετε και μια πάρα πολύ καλή ορχήστρα, άσχετα αν έχει πρόβλημα τώρα. Έχουμε πρόβλημα των ηχείων εδώ πέρα και Άσχετα. Και μάλιστα Πάντως, ναι, πέστε μου. η κυρία που τραγουδάει εδώ, η φίλη μας, πάει τώρα με την ορχήστρα και συνεννοείται πώς θα τα φτιάξουμε. Γιατί έχουμε πρόβλημα ηχητικό λόγω του. Είχαμε κάποια μηχανήματα που έχουν γαλάξει. Και προσπαθούμε να τα φτιάξουμε αυτόν τον καιρό εδώ. Όλα φτιάχνουμε και τα decor. Εγώ το βλέπετε λείπει και ο δρόμος που καθόμουν εκεί ο Χρυσός. Ναι, γίνονται πολύ ωραίο, ναι. Όλα αυτά θα τα ξαναδείτε πολύ πιο ωραία και με πιο μεράκι και με πιο δουλειά γιατί τα αγαθά κοπιστώνται. Έτσι, πάρα Πείτε μου πολύ. κάτι για εσάς. Πάντως πιστεύω να κάνει γρήγορα η κοπέλα να γυρίσει να μας πει κανένα τραγούδι. Είναι πολύ ωραία η φωνή της. Πολύ ωραία φωνή έχει η Ντίνα, πραγματικά έχει πολύ ωραία φωνή. Εσύ έχεις πολύ καλή φωνή και γενικά έτσι έχεις βγάλει ένα πολύ καλό δίσκο, ας πούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν τον έχω βγάλει ακόμα, τον βγάζω. Ευχαριστώ. Ναι, κατάλαβα τι θα Λίγα, ναι. Ευχαριστώ πολύ για την αγάπη σας. Ο δίσκος βγαίνει, να τον έχετε όλοι στο σπίτι σας, να με ακούτε. Εμείς ευχαριστούμε για την παρουσία σου και μόνο. Να σου πω όμως, έχεις την εντύπωση ότι ρε μαλάκα, αυτά που σου λένε τα πιστεύουν όλοι. Καλέ μου άνθρωποι το γεγονός ότι. Τι καλέ μου άνθρωποι βαβαριές που λες, τσέτουλα να πούμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που τηλεφώνησες και έχω να σου πω το γεγονός που μας ψηφίζεις ακόμη και αρνητικά. Ναι, αρνητικά σε καταψηφίζω να μου, γιατί με κάνεις και πέφτουν κάτω στο γέλιο να μου, σου μιλάω, την έχω καταβρει εδώ. Το γεγονός ότι έχεις πάρει να μας το πεις αυτό το πράγμα σημαίνει ότι να σου πω για κάτι άλλο. που μας διατηρείς επικαιρότητα, υπάρχουμε, είμαστε εδώ και για εσάς που έχετε να διάσετε τις μάνας σας και τις αδελφές σας και έχετε απολυμμένο, τηλεφωνείτε εδώ, βγάζετε όλα τα δίκτυα και τα πάνω στον εθνικό σας τάφο δεν φταίει τίποτα. Εγώ είμαι εδώ, πάρτε, βρίστε, θαυμάστε, κάντε ό,τι θέλετε. Εγώ είμαι ο Αντρέας Ευαγγελόπουλος, ήμουν, είμαι και θα είμαι αυτός που είμαι. Εδώ είμαι εγώ, τηλεφωνήστε. Για να βρείτε, είτε για να θαυμάσετε, είτε για να πείτε τον πόνο σας, είτε για να πείτε τον καημό σας, είτε για να ξεσπαθώσετε. Εδώ είμαι εγώ, το χάπι σας. Ίσως τι να την κρύβετε το τηλέφωνο. Κακομοίριδες. Τι κακία, Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Ναι, καλημέρα σας. Σας ακούμε. Τηλεφώνημα από Χαϊδάρη. Μάλιστα. Θέλουμε να σας καλησπερίσουμε, να σας ευχαριστήσουμε που μας φαίνεται τόσο καλές πίτες στην τηλεόραση. Τι είναι, με ευχαριστήσετε. Μας φαίνεται τόσο καλές πίτες στην τηλεόραση. Δεν ακούγεστε καθόλου. Λίγο πιο δυνατά. Ακούτε? Λίγο πιο δυνατά. Ναι, δεν ακούγομαι. Τώρα σας ακούμε, ναι. Λίγο. Ναι. Ναι. Με ακούτε? Βεβαίως. Ονομάζομαι Γιώργος και δεν ξέρω, δεν έχω λόγια να σας περιγράψω πόσο ευχαριστημένος είμαστε που σας παίρνω τηλέφωνο και θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι για το καινούργιο σας δίσκο. Πότε θα κυκλοφορήσει, γιατί έχω ρωτήσει σε κάποια συσκοπολία και δεν... Και το δικό μου λέτε, Και το δικό σας,
Ο δικός μου δίσκος τελειώνει αυτές τις μέρες από το στούντιο που τον επιμελήθηκε ο κ. Σπύρος Παπαζαφυρίου και τον ευχαριστώ πολύ για το μουσικοσυνδέτη του Σπύρο Παπαζαφυρίου. Και σε λίγο καιρό θα είναι και στο εμπόριο, συζητώ τώρα με τις εταιρείες που θα τον πάρουν, με πάρα πολύ όμορφα τραγούδια που πιστεύω ότι τα τραγούδια θα αγγίξουν όλη την πλειάδα ανθρώπων. Άλλοι που αγαπούν τα νησιώτικα, άλλοι που αγαπούν τις μπαλάντες, άλλοι που αγαπούν τις ρούμπες και άλλοι που αγαπούν τα ποιοτικά. Αυτός ο δίσκος τα έχει όλα, έχει 13 τραγούδια. Μπράβο, μάλλον στο κόλλο τώρα. Μαλάκα. Μια ακόμη εκπομπή. Έλαβετε. Πολύ ωραία φωνή σου. Πάμε να ακούσουμε ένα τηλεφωνηματινάκι μου. Καλημέρα σας. Γεια σας, Γιώργο, λέγομαι. Από Παπάου παίρνω. Μάλιστα. Κάντε. Λέει εσύ. Μαστάτο, ξέχασα. Την άκουσα. Ξέρετε, εθνικός μαστάτο, θα σου πω. Άμα το νιώθετε μπορείτε να το λέτε. Το νιώθω, παράληψη μου. Αυτός ο καλικάτερος ήρθε φυσικά. Ξέρω ποιος είσαι εσύ και θα τα πούμε άλλη στιγμή. Ξέρω ποιος είσαι, δεν πειράζει. Εντάξει, δηλαδή πούρι. Θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή, αγόρι. Θα τα πούμε με άλλους τρόπους. Ξέρεις εσύ. Πες μου εσύ, παρακαλώ. Δεν πειράζει, θα τα πούμε με άλλους τρόπους την άλλη στιγμή. Θα τα πούμε, εντάξει, άφησε με. Καλικάτερος είσαι εσύ που τηλεφώνησε. Και όταν θέλεις να μην κρύβεσαι πίσω από μια ανωνυμία, να βγαίνεις σαν άντρας μπροστά και να τον λες, γιατί είναι άντρες, μόνο οι αδερφές κρύβονται πίσω από τα τηλέφωνα. Φυσικά, κρύβει πίσω από ένα τηλέφωνο, μπορεί και κρύβεται. Πάμε να πάρουμε την επόμενη τηλεφωνική γραμμή. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα, Εθνική Σταρ. Καλημέρα, αγόρι μου. Και στην υπέροχη τραγουδίστρια σας. Ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια όλα σας τα τραγούδια, ήταν πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και καλημέρα και στον Γιάννη. Τον Τζόρο. Γεια σας. Τον Τζόρο ή Τζόρα. Ροζ. Τζόρος. Α, δεν είναι Τζόρας, δηλαδή Μπούστης, Μαλάκας, όλα αυτά. Και πηδά ο Ευαγγελόπουλος. Πολύ ωραία η φωνή σου. Πάμε να πάρουμε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Γεια σας. Καλημέρα Εθνική Μασάρ. Γεια σας, κορίτσι μου, τι κάνεις. Μια χαρά εσύ. Καλά, από πού μας τηλεφωνείτε. Παίρνω από τη Νέα Σμύρνη και με Μάλιστα. λένε Μέρη. Μάλιστα. Θέλω να σας συγχαρώ για την εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ, κορίτσι μου. Είδα και στον Νίκο το Μασοράκη είναι καταπληκτικός, διέπρεψες. Ευχαριστώ πολύ. Η κυρία η Τίνα Σικότη είναι και αυτή καταπληκτική. Ευχαριστώ Είναι πολύ. πραγματικά. Και θα ήθελα να σου κάνω και μια ερώτηση. Μ' ακούς? Ναι, μάτια. Το Γιάννη, για να τον πηδήξεις το βάζεις σε σκαμνάκι. Να σου πω κάτι, κορίτσι μου. Πες μου. Λυπάμαι πάρα πολύ γιατί πιστεύω ότι όλες οι γυναίκες, επειδή θα γίνονται μητέρες από τη φύση, έχετε μια ευαισθησία περίεργη. Εύχομαι λοιπόν αυτό που ρωτάς εμένα για το Γιάννη, να μην βρεθεί κάποια στιγμή στον δρόμο σου κάποιος να το κάνει ή να το πει στο παιδί σου. Γιατί εγώ... Δεν νομίζω να κάνω αγόρι για να το πει και άμα το κάνω δεν θα βγεις τούμπος σαν το Γιαννάκη. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό που λες, ξέρω ποια σε έχει βάλει να το πεις. Το παίρνεις αγοράκι μου. Εγώ. Εσύ. Έλα να ρωτήσω. Παίρνεις. Έχεις πέσει. Δεν θα σου περάσει, εφούλα μου. Μπράβο. Εφούλα μου δεν θα σου περάσει. Εδώ κάνω εγώ κουμάντο. Δεν τους απαντάς. Καλή σας μέρα. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας Εθνικές Καταστάρ. Και θέλω να καταγγείλω την προηγούμενη την κοπέλα που πήρε και είπε αυτά τα πράγματα. Ήταν βαλτή, κυρία μου, ήταν πληρωμένη. Δεν πειράζει. Ξέρω ποια την έβαλε την κοπέλα αυτή. Εγώ πιστεύω ότι πηδά σε κρεβάτι, όχι σε καρέκλα. Τι κάνω? Έτσι πιστεύω, σε κρεβάτι το πηδά στην παλιοπούστρα. Αλήθεια. Ναι, ναι. Κλείστε, κορίτσι Τι μου. μωρή! Κλείστε, κορίτσι μου. Τι μωρή! Καλέ, κλείστε τη τηλέφωνο. Φοβάστε, κλείστε τη γραμμή. Φοβάσαι που... Αυτή η εκπομπή εδώ είναι μια εκπομπή το φτιάρι, Δίνα μου. Μην σε σοκάρουν αυτά. Καλά, εξήγησε. Μάλιστα. Πόσα κομμάτια θα ακούσουμε ακόμα από την κυρία? Δινάκι μου, πόσα κομμάτια ακόμα θα μας πεις? 4-5. Μάλιστα, μάλιστα. Αλλά ένα δεν το έχω καταλάβει. Το όλο σκηνικό με το φτιάρι πίσω, δεν ξέρω τι γίνεται. Πώς κολλάει ρε παιδί με το σκηνικό, δηλαδή αυτό με... Η εκπομπή αυτή λέγεται το φτιάρι και είναι μια εκπομπή που καταγγέλει ανθρώπους που έκαναν ζημιά σε αυτή τη χώρα ή βγάζει σκάνδαλα και ακουστικούς που πρέπει να ακουστούν και είναι και μια εκπομπή που ανεβάζει όσα πρόσωπα αξίζουν να ανέβουν. Το σκηνικό βέβαια αυτό έχουμε βγάλει όλα τα έπιπλα γιατί φτιάχνουμε το σκηνικό, θα κάθομαι πάλι στο θρόνο μου εγώ, αλλά απλά φτιάχνουμε ένα καλύτερο σκηνικό, καινούργια πράγματα για να σας δώσουμε χαρά και ευτυχία και να μας βλέπετε, να σας κάνουμε συντροφιά μέσα στη νύχτα αντί να βγαίνετε και να πληρώνετε λεφτά όποιοι δεν θέλουν να βγουν. Σας κρατάω εγώ εδώ συντροφιά ο Εθνικός Στάρα. Μάλιστα. Εγώ πάντως μπορούσα να δημιουργήσω ένα καλύτερο σκηνικό. Μπορείς να το ακούσεις? Όχι. Όχι, Γιατί έχω μάθει στη ζωή μου, τους σκηνοθέτες μου και τη δουλειά μου να την ανεβάζω και να την ανεβάζω εγώ. Άκου ρε παλιό που στα γαμώ το χωρό σου, άκου. Περιμένω μισή ώρα το τηλέφωνο, κάπου το μουνί της έμας να σε ακούσω. Λοιπόν δεν θα γίνει και δεν
δεν ακούω το σχετικό μου. Λοιπόν, πάρ' το ψάρι και μάθω το κόλλο σου και το ψάρι. Το περίμενα να πείτε, μας ψηφίσατε με την παρουσία σας. Πήραμε το ψήφο, αυτό που γίνεται. Ναι, παίρνουμε μια τηλεφωνική γραμμή, καλημέρα. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι κάνετε κύριε Βαγγελόπουλε? Εγώ τηλεφωνείτε. Από Παγκράτη. Πώς σας λένε? Βαγγέλη. Πώς πάμε? Πολύ καλά, έτσι. Τους πήρα τηλέφωνο γιατί έχω κερδίσει διαγωνισμό που είχατε κάνει. Αν θέλετε μπορείτε παρακαλώ να χαμηλώσετε λίγο το τηλέφωνο, την τηλεόραση για να... Κερδίσει στο διαγωνισμό, για αυτό σας πήρα να σας ευχαριστήσω. Α, το πήρατε το κινητό. Έχω πάρει μια κινητή που το για γαμό, Καριόλη. Πάμε να πάρουμε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Άνοιξε βρε μαλάκα το τηλέφωνο μια ώρα, σε περιμένω. Παλιό που θα... Πάμε να ακούσουμε τι είπατε. Ναι, καλή. Και το περιοδικό. Και δεύτερον, η αυλή της... Πολλοί την κατηγόρησαν και τελικά εισχώρησαν στην αυλή της. Εγώ δεν πρόκειται να το κάνω αυτό. Η μόνη περίπτωση που θα μπορούσα να μιλήσω μαζί της... Ναι. Καλημέρα σας. Επιτέλους μου η Καριόλα το σήκωσες. Μπορείτε να τηλεφωνείτε όλοι στο 090-25-23-69 και να μας πείτε ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμαλής, εκτός από πρόεδρος της Δημοκρατίας. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Τι κάνετε? Είσαστε στις ομορφιές σας και οι τρεις. Ναι. Από πού τηλεφωνείτε? Γάλλο. Από το Γάλλιο. Πώς σας λένε? Γιώργος. Γιώργο μου, τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ σας χαίρομαι που σας βλέπω. Ήθελα να σας πω και την Παρασκευή. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω για τα ζώδια και επειδή σας έχω πάρα πολύ εμπιστοσύνη, θέλω να το πω σε εσάς. Αγόρι μου, δεν είμαι αστρολόγος, εγώ είμαι στάρ. Είσαι τα πάντα για μένα. Ευχαριστώ. Είσαι, τι να σου πω τώρα, τα πάντα. Έχεις πολύ όμορφη παρέα και σας γαμάω και τους τρεις γιατί είσαι πουστάρα. Και έλεγες ότι σε γαμάει ο, πώς το λένε, ο Ρουβάς. Να σε καλά, αγόρι μου. Να σε καλά. Εγώ θα ήθελα απόψε. Καλή σας μέρα. Τι κάνετε κύριε Ανδρέα? Μια χαρά εσύ. Χαίρομαι που σας μιλάω για πρώτη φορά, με λένε Δημήτρη. Ναι, Δημήτρη, από πού μας τηλεφωνείς? Τηλεφωνάω από την Κόρινθο, από πολύ μακριά. Α, ωραία η Κόρινθο. Αλλά δεν σας πιάνω πολύ καλά. Ναι, Έχει πολλά χιόνια εκεί. χιόνια. Και σας βλέπω και αστρόμαυρα. Ο σκοπός είναι πάντως ότι μας βλέπετε. Χαίρομαι που σας ακούω, δεν σας έχω δει πάρα πολλές φορές, 2-3 φορές σας έχω δει. Ναι, για όλα τα πράγματα υπάρχουν και οι πρώτες φορές. Και να ρωτιέμαι αν υπάρχουν πολλοί μαλάκια και εσάς σε αυτόν τον κόσμο. Αλήθεια, αγόρι μου. Και σαν αυτή τη φακλάνα με τα ξυρισμένα μπουτια. Την μπορώ που τα δίπλα σου. Πιστεύω ότι... Εσύ φέρεις το τίτλο του εθνικού. Άντε που τρώει Αυτό που πινάλα. είπες. Καλά κάνει και τρώει. Έχουμε και τρώμε. Διάβασε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Άντε μωρή παλιοχαμούρα, ο άλλος ο πουστάρα δίπλα αρχίζει και λέει μαλακίες. Η παλιοπουστάρα, αφού γαμιέται ρε. Ποιος? Αυτός δίπλα σου. Γιατί αγόρι μου εκφράζει? Αφού γαμιέται ρε πούστης, κοίτα το, κοίτα φάτσα, ο Καριόλας. Θα ήθελες να... Γαμώ το μουνί της μάνας σου ρε πούστη, γαμιέται. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Άντε μωρή παλιοχαμούρα, ο άλλος ο πουστάρα δίπλα αρχίζει και λέει μαλακίες. Η παλιοπουστάρα, αφού γαμιέται ρε. Ποιος? Αυτός δίπλα σου. Γιατί αγόρι μου εκφράζει? Αφού γαμιέται ρε πούστης, κοίτα το, κοίτα φάτσα, ο Καριόλας. Θα ήθελες να... Γαμώ το μουνί της μάνας σου ρε πούστη, γαμιέται. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε. Πάμε να πάρουμε μια τηλεφωνική γραμμή. Μπορείτε να μιλήσετε. Τη ζωή, μίλησε. Για μίλησε. Γαμιέσαι μωρή πουρόγρια, γαμιέσαι. Το διάλο Καριόλα. Πουρόγρια και πρόβλημα. Ναι, Πουρόγρια, εσύ μωρή Καριόλα. γι' αυτό. Είμαι Σε αρχιτέκτονα. γαμάω μωρέ, εσύ πουπούκι, σε γαμάω μωρή Καριόλα, σε γαμάω όλη μέρα. Είδες τι όμορφος που είμαι, γι' αυτό μου κάνεις αυτό. Αν δεν κατέβουμε στο κάθε επίπεδο κάθε κατεβαίνετε, ανθρώπου, παιδιά, γιατί σας να παρακαλώ κατέβουμε. Ο πολύ. καθένας κατέβει. Εγώ είμαι σε ένα πλάνο γενικό έξω. Τι κάνετε, την γλώσσα? Πώς δεν προλάβω. Καλή σας μέρα. Ναι, Καλημέρα σας. αυτή την πουτσομάνα δίπλα σου δεν την έχεις. Δεν άκουσα την αγόρι μου. Αυτή την πουτσομάνα δίπλα σου δεν την έχεις. Για ποιο λέει? Αυτή την Καριόλα δίπλα σου. Κοπέλα. Ναι. Και εγώ πίσω αγόρι μου ότι αυτή η κοπέλα είναι μια θεά. Τον άλλο το ζητιάνο της πούτσας. Τι είναι ο κύριος? Κοιτάξτε, Άντε αγόρι μου, Θα το κατέβουμε τηλέφωνο. στο επίπεδο του καθένα άντρα. Μην βγουν αγάπη μου, έλα κοντά μου, δεν ξέρω. Εγώ νομίζω ότι είναι μεγάλη αυτή που βάζει. Καλή σας μέρα. Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ήθελα, καταρχάς, θέλω να σας πω δεν πρόκειται. Δεν σας ακούμε νεαρέ μου, λίγο πιο δυνατά. Με ακούτε τώρα? Ναι, ναι. Ναι, λέω καταρχάς διαφωνώ ριζικά με όσους βρίζουν. Δεν νομίζω. Αγόρι μου, βρίσουν δεν βρίσουν.
Δεν μπορεί να με κατεβάσει ούτε μέρα κανείς από τον. Ναι, εντάξει. Από τον τίτλο μου ούτε κανένα να βλάψουν εδώ. Απλά να σας ρωτήσω κάτι χωρίς την παραμικρή πρόθεση να σας. Δεν ακούγεται καταρχήν, δεν σας ακούω καλά. Να ακούτε τώρα. Ναι. Λέω θέλω να σας ρωτήσω κάτι χωρίς την παραμικρή πρόθεση να σας δείξω. Ναι. Παλαιότερα είχα βρει πάνω σε κάποιο χαρτονόμισμα κάποιο μήνυμα και αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είχαμε μιλήσει μαζί. Εσείς με μένα. Μπορείτε παρακαλώ πολύ δημοσίως να μου πείτε τι έλεγε αυτό το χαρτονόμισμα. Βεβαίως. Δεν ξέρω μήπως σας ενοχλήσει ξαναεπάνω. Ένα χαρτονόμισμα μπορεί να λέει ότι θέλει δημόσια που δεν ξέρω ποιος το έγραψε καταρχήν. Παρακαλώ να το διαβάσετε. Παρακαλώ, ναι. Είχε και τα τηλέφωνά σας πάνω. Για πείτε μου τι γράφει, κυρία μου. Με λένε Ανδρέα, είμαι γκέι, ψάχνω για φίλους. Και είχαμε μιλήσει μαζί και μου είχατε πει ότι μένετε στο Καστρί. Είχε κι άλλο ένα τηλέφωνο στην περιοχή στα κάτω. Πάρα πολύ κακό στο το αστείο που προσπαθείτε να περάσετε. Δεν καταλάβατε. Μπορώ να μιλήσω. Παρακαλώ, βέβαια. Δεν έχει καταλάβει εγώ και εσύ και οι οπαδοί σου και όλοι σας ένα πράγμα. Ότι ο Ανδρέας Ευαγγελόπουλος δεν έχει ποτέ παρελθόν. Έχει μόνο μέλλον καλλιτεχνικό. Παρελθόν κακό δεν έχει. Να σας ρωτήσω κάτι. Πιστεύεις ότι ένας άνθρωπος σαν και εμένα που περιστοιχίζεται από δισεκατομμύρια ανθρώπους καθημερινά και στο κανάλι και παντού και ο Τριάδης εδώ, ο Δενδρουλάκης και οι φίλοι μου η Έλλη ξέρει, πιστεύεις ότι θα γράφει πάνω σε χαρτονομίσματα εγώ. Δεν νομίζεις ότι το θράσος είναι πάρα πολύ μεγάλο και αντί να με πάρετε να ρωτήσεις κάτι τέτοιο θα πρέπει να έχεις βάλει τη μούρη σου μέσα στην τουαλέτα και να τραβήξεις ένα καζανάκι. Γιατί εγώ είμαι θεσμός και αυτή τη στιγμή προσβάλλεις ένα θεσμό. Δεν σας βρίζω όπως βλέπετε. Προσβάλλεις ένα θεσμό αυτή τη στιγμή. Αμέσως ρε πούστη. Εσύ είσαι πούστη. Δεν άκουσα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Πώς σας λένε? Θέλω να καλησπερίσω εκεί την παρέα. Πέτρος από Περιστέρι. Τι κάνεις Πέτρο? Καλά εδώ, μας καλάζει συντροφιά. Το γενικό δεν μ' αρέσει παιδιά, ναι, για πείτε μου. Είστε πολύ καλός. Και τώρα εδώ έχουμε άγχος για τις εξετάσεις και γράφουμε ιστορίες εκεί και... Γράφετε εξετάσεις? Ναι. Τι σπουδάζετε? Σπουδάζω ηλεκτρολόγος, ξέρω. Θέλω να περάσει και εκεί από το σταθμό, να σας γνωρίσω προσωπικά. Μπορείτε να περάσετε όποτε θέλετε κάθε Τρίτη. Να γαμίσω τη γιαγιά σου, εσένα, τη μάνα σου. Και τη γιαγιά μου ακόμη. Και τη γιαγιά σου. Είστε τόσο πολύ πουρόφιλος να θες να κάνεις κάτι με μια γιαγιά. Το γιο σου που γαμιέται με το γιο της Αλίκης του Βουγιφλάκη. Ο δικός μου γιος. Ναι. Άντε αγοράκι μου. Θα σε γαμίσω μωρή κουφάλα. Την Παναγιά μαζί σου. Τέλειο. Καλή σας μέρα. Πέρα κύριε Βαγγελόπουλε. Τι κάνετε? Πολύ καλά. Θέλω και φιλιά. Ήθελα να ρωτήσω κάτι. Πώς επιτρέπουν τα κανάλια να βγάζουν πούστιδες να κάνουν εκπομπές? Όπως επιτρέπουν τα κανάλια αγόρι μου και με όλο το σεβασμό που έχω στο ραδιοτηλεοπτικό. Συγγνώμη, στο ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο, όπως και εγώ ζητώ συγγνώμη, όπως επιτρέπουμε και σε ηλίθιους σαν και εσένα να τηλεφωνάνε. Τόσο γελία και μικρά κείμενα, έτσι. Πάρε συνέχεια. Συνέχεια να μην ακούσει. Όλοι οι ίδιοι αυτή την κλίγα. Καλή σας μέρα. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα. Γεια σας, Ανδρέα. Καλά εσύ. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σου. Ευχαριστούμε πολύ. Είσαι πολύ σωστός, ωραίος. Από πού μας τηλεφωνείτε? Μαγούλα. Από πού? Από τη Μαγούλα. Μάλιστα. Είμαστε ένα φεράκι και δεν έχουμε πιει ένα μισομπούκαλο όλο για την πάρτι σου. Για την πάρτι μου? Ναι, αφού σε γουστάρουμε όλοι. Να μου στάρετε γιατί γιορτάζω και γιατί το μισομπούκαλο για την πάρτι μου. Λοιπόν, απόψε θα σκαρίζουμε τα νιάτα, φίλε. Να σε καλά. Αντρέα, θέλω κάποια στιγμή να μου γνωρίσει το κομμωτή αυτό γιατί έχει γίνει πανικός εδώ. Τον έχουμε μάθει όλοι στο παρεάκι. Ο Απόστολος νομίζω ότι πέρα από μένα προς το παρόν και για 2 χρόνια ακόμη δεν θα χτενίσει κανέναν άλλο. Είναι ιδιωτικός μου κομμωτής. Βυσάς, αυτό τι να κάνουμε. Αντρέα, να σου κάνω άλλη μια ερώτηση. Μπορείς να... Αντρέα. Παρακαλώ. Να σου κάνω μια ερώτηση τώρα. Κοίτα μου. Τυπούκια. Μα δεν πρέπει Μα είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πρόβλημα. Παρακαλώ πολύ να τηλεφωνείτε στο 41 11 515 να μας πείτε. Πάλι να τον γερώνω. Καλή σας μέρα. Έλα ρε μαλάκα, τι έγινε? Ίδιες φωνές. Παίρνουμε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ναι κύριε Αντρέα, τι κάνετε? Μπορείτε παρακαλώ να χαμηλώσετε την τηλεόρασή σας γιατί δεν σας ακούμε? Ναι κύριε Αντρέα, αμέσως. Το μόλι σου μπουστάρα γαμ... Έλα σ' αρέσει ρε, έλα τώρα στο χώνιο, σε χύνω. Έλα ρε, παλιοπουστάρα, με τις κολογιαλούκες και το μαλλί το αδερφίστικο, κατίνα της κοινωνίας, παλιοπούστης, τι γέλας μωρί. Γλιτώσαμε, αγαπητέ μου δήμαρχε του Πειραιά, αγαπητή μου αστυνομία, γλιτώσαμε άλλον ένα βιασμό απόψε. Ο νεαρός που είδαμε στο φακό, που ακούσαμε μάλλον στην τηλεόρασή μας, είχε σκοπό να βιάσει τη μάνα του. Προκειμένου να τη βιάσει, πήρε, έβρισε, χειροκρότησε Τριάδη μου, γλιτώσαμε άλλο ένα βιασμό. Πάρω μια τηλεφωνική γραμμή, καλή σας μέρα. Καλημέρα, τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς κύριε. Καλέσαι.
Κύριε Ανδρέα, θέλω να σας ρωτήσω κάτι προσωπικό. Είναι εύκολο? Παρακαλώ. Θα ήθελα πολύ να μάθω αν έχετε κάποιο δεσμό με κάποια κοπέλα. Νομίζω ότι παλιότερα έχετε αναφέρει για μια κοπέλα που ήσασταν σε ένα νησί μαζί. Ναι, γιατί σκοπεύετε να κάνετε δεσμό μαζί μου εσείς? Είστε και πολύ κόμμα. Είναι πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε εγώ δεν με διάβολο. Δεν με γελάς, για να ακούσω ότι θες να μου πεις. Γελάς και δεν καταλαβαίνεις. Στο μαλάκι. Δεν μου λες, πώς κάθεσαι τόση ώρα ξύπνια μέχρι και βλέπεις για να δει εμένα. Μιλάτε εσύ γριά πούστρα. Εγώ είμαι λουλούδι, δεν είμαι γριά, είμαι 18άρης. Παλιολουλού είσαι. Λουλούδι βρε, λουλουδάκι. Είδες πόσες πιατέλες. Έλα να φας. Με μία λέξη που είπα, όλη η Ελλάδα είναι στα πόδια μου. Με μία λέξη. Και εσύ έπεισε από μια τηλεφωνική γραμμή γυναικούλα και βρίζεις. Μιλάς με λέγαψε εκείνος. Άντε μωρέ γυναικούλα, έλα από εδώ να μας τα πεις στην κάμερα. Γυναικούλα, έλα. Αξιολύπητο, αξιοθρήτητο, πλάσμα που δεν σε ξέρω τη μάνα σου. Θα δείτε πόσο σας εκτιμώ και είμαι σε όλους κοντά σας. Καλή σας μέρα. Ανδρέα μου, γεια σου. Καλημέρα σας κυρία μου. Σε αγαπώ πολύ. Και εγώ σας αγαπώ πολύ. Όλες τις φορές που βγαίνεις στο γυαλί, είσαι μια ελπίδα για τα νέα παιδιά που δεν σε σέβονται. Πώς σας λένε κυρία μου? Με λένε Ιωάννα. Μάλιστα, από πού μας τηλεφωνείτε? Να Κυψέλη. Από την Κυψέλη, λίγο πιο δυνατά να σας ακούμε μόνο. Ναι, δεν μπορεί, είναι και λίγο αδιάθετη. Α, είστε αδιάθετοι. Είσαι ελπίδα, άσχετα αν τα παιδιά σε... Δεν ακούω τι λέτε. Είσαι μια ελπίδα για τα παιδιά. Μια ελπίδα για τα παιδιά. Εγώ είμαι εδώ κυρία μου, θα συνεχίσω το έργο μου με οποιοδήποτε τίμημα. Μ' ακούτε? Σ' ακούω μόνο ένα βιολά. Δεν καταλάβει ότι δεν είναι άντρας. Λυπάμαι πολύ, αλλά όλοι οι άντρες. Όχι τα ίδια πρόσωπα, τα ίδια. Και το ωραία της είναι. Πάμε να ακούσουμε την τελευταία με τηλεφωνική γραμμή και να κλείσουμε την πολύ ωραία μας εκπομπή. Ευχαριστώντας την ωραία μου συντροφιά. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Περιτώ να σας πω, με το που θα βγείτε έξω έχω γαμίσει και τα τρία. Σας έχω κάνει καρτέρια. Έλα κόρη μου και έχω 50. Δεν παρακαλώ. Μετά σας δίνει κάποιες ιδεότητες και τέτοια πράγματα. Τι να τους κάνουν τόσο πολύ... Άλλη μια εκπομπή, έλαβε τέλος. Καλή σας μέρα. Γεια χαρά. Χαίρετε. Κάνετε. Πολύ καλά εσείς. Είστε καλά. Εσείς είστε? Προσπαθούμε να είμαστε εδώ πέρα. Προσπαθείτε. Προσπαθούμε, τι να κάνουμε. Το όνομά σας? Γιώργος λέγομαι. Από πού τηλεφωνείτε? Από Κυψέλη. Σας ακούμε. Εμείς σας ακούμε. Εσείς πήρατε όμως τηλέφωνο. Εσείς μας πήρατε, δεν μπορούμε εμείς να μιλάμε σε διάλογο. Σε πήραμε από τον κόλλο ρε μαλάκα. Πάμε να πούμε ένα τηλέφωνο ακόμα πουλά μου και να φτάσουμε στα θέματά μας, γιατί τα θέματά μας είναι πολλά απόψε. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Να κάνω μια ερώτηση. Γιατί είστε εθνικό στάρ, πώς είστε εθνικό στάρ, δεν έχω καταλάβει. Λοιπόν, δεν υπάρχει περίπτωση να σας απαντήσω. Εδώ η κοπή είναι εκεί μου. Παρακαλώ πολύ να βγάλουμε από τηλεφώνη το τηλεφώνο. Και από εδώ και πέρα που τηλεφωνεί θα λέει καλημέρα με κύριο Μαστάρ. Γιατί το τηλέφωνο κλείνει απόψε έτσι μόνο και μόνο επειδή μου την μπήκε ο νεαρός. Δεν θα κάνει ο καθένας ό,τι θέλει στην κοπή, εμείς θα κάνω εγώ ό,τι θέλω. Καλημέρα σας. Καλησπέρα για τη δική μας κολοτρυπίδα, δεν πλακώνεις στον πού. Εδώ είμαστε εμείς για να παίρνετε και να βρίζετε όταν έχετε αποθυμένα, προκειμένου να πάτε να βιάζετε τις μάνες σας, γιατί οι μάνες σας έχουν μάθει να τις βιάζετε μέσα από το τέλος του κάθε. Ήταν και βιτσιώσεις οι μάνες σας, νεκρόφιλες. Και προκειμένου να βιάζετε τις πατεράδες σας που σας έχουν μάθει και τις αδελφές σας, είναι καλύτερο να παίρνετε εδώ και να βρίζετε. Πιστεύω ότι τη μέρα που έχω βγει στη τηλεόραση και κάνω αυτή την εκπομπή και εκτελώ κοινωνικό λειτουργήμα, και έχουν πάψει οι βιασμοί. Οι ακροτηριασμοί, οι βιασμοί, οι κακοποιήσεις, τα ναρκωτικά και γενικώς. Καλή σας μέρα. Γαμιέσαι μόρια, αδέρφο. Αλήθεια, όρη μου. Ευχαριστώ πολύ για την πληροφορία. Να είσαι καλά πάντα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να στείλω χαιρετίσματα, γίνεται? Βεβαίως αγόρι μου, από αυτή την εκπομπή τα πάντα γίνονται. Λοιπόν, να στείλω στον Μιχάλη που σίγουρα θα βλέπει. Και ο Μιχάλη μάτια μου, τι δουλειά κάνει ο Μιχάλης? Είναι νυχτοφύλακας. Γεια σου Μιχάλη που είσαι και φυλάς τη νύχτα. Ναι. Και εντάξει, παρακολουθούμε εδώ πέρα. Εσένα πώς σε λένε? Αλέξη. Αλέξη. Πώς σου φαίνεται τα σκηνικά μας, τα καινούργια λέξη? Εντάξει, ωραία, καλά είναι. Τι βλέπεις εσύ από την τηλεόραση σου, για πες μου. Τη σκάφη εκεί πέρα. Πώς νιώθεις? Σκάτα. Πώς νιώθεις?
Σοβαρά πράγματα είναι αυτά. Δεν σου αρέσουνε? Εθνική ντροπή είσαι. Τι είμαι? Εθνική ντροπή. Μήπως αγοράκι μου αμφισβητήσω ότι μια μέρα όπως και εγώ και εσύ θα μπούμε εδώ μέσα? Εκεί μέσα εσύ στα μέτρα σου δεν είναι? Και στα δικά σου. Όλων των ανθρώπων είναι τα μέτρα αυτά. Μπα, εγώ είμαι πιο ψηλός. Τι λες? Εγώ ξέρεις πόσο ψηλός είμαι? 1,90. Όχι, 2 μέτρα. Για να βγάλει τις μπότες. Πέρα από κοντά να με δεις. Σε έχω δει. Αλήθεια, ποιες μπότες να βγάλω? Έλα. Ποιες μπότες να βγάλω? Τις δίπατες. Αλήθεια. Καλά κάνω, μαγκιά μου. Εγώ όμως 2 μέτρα. Εσύ πόσο είσαι? 5-8. Δεν μπορείς να σου κάνω μια ερώτηση? Έλα. Μπορείς να μου πεις γιατί τα αγόρια με ζηλεύετε? Και ποιος είπε ότι είμαι αγόρι? Ακούγεσαι τη φωνή. Εκτός αν είσαι γυναίκα και έχει παραμορφωθεί η φωνή σου από τις ορμόνες. Καλά, άστο, εντάξει. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Θέλω να μου απαντήσει αυτό που σου ρωτάω. Γιατί με ζηλεύετε και μου κάνετε τέτοιο πολεμορισμένοι άνθρωποι? Σας έχω πειράξει, πότε σας έχω κάνει κάτι κακό? Θα ήθελα να ξέρω απόψε, γιατί έχω μια περίεργη ευαισθησία και μου αρέσει να κουβεντιάσω μαζί σας με στους ανθρώπους που μου κάνετε λίγο πόλεμο. Θέλω να μου πεις γιατί μου κάνετε πόλεμο, ιδιαίτερα οι άντρες. Σας έχω πειράξει? Εντάξει. Τώρα ξεφτύλα. Τι ξεφτύλα? Εθνικός θα να λες εσύ. Τι είναι αυτά? Αλήθεια, γιατί έχεις καμία δουλειά εσύ με αυτό? Είσαι καλλιτέχνης για να με κρίνεις? Ποιος είσαι εσύ? Είμαι ένας Έλληνας. Εντάξει, άμα λες εσύ ότι είσαι εθνικός θα άρεσε. Μα εγώ δεν το λέω, το λέω. Έκαμε. Αλήθεια. Εύχομαι να καείς στην πυρά της ακολάσεως. Η κυρία Μαρία 4953. Καλή σας μέρα. Παρακαλώ. Γεια σας. Λέγομαι Μάνος. Τηλεφωνώ από Γκίζη. Τι κάνετε? Καλά, αγόρι μου, εσύ? Μια χαρά είμαι. Έχω πραγματικά πολύ άγχος που παίρνω στην εκπομπή σας. Είναι η πρώτη φορά. Είστε ο εθνικός μας στάρ, σίγουρα. Αυτό δεν το αφισβητεί κανείς. Θέλω να μεταβάσω στην κυρία Βουλιουκλάκη τα συλληπιτήριά μου. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Στην εκπομπή μου έχει περαστικά στην αλήθεια. Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Με συγχωρείτε γιατί έχω το άγχος. Ναι, με συγχωρείτε. Γιατί δεν μιλάς κάθε μέρα με τον εθνικό που ήταν δυο. Όταν το τηλέφωνο χτυπήσει, κανείς δεν θα σου απαντήσει. Θα είναι όλα αυτά για σένα. Και όμως θα απαντήσουμε. Θα απαντήσουμε? Λες να απαντήσουμε? Το κάνουμε να απαντήσουμε ή να μην απαντήσουμε? Θα απαντήσουμε σίγουρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ δημόσια τον κομωτή μου Απόστολο Τόλι Βλάικο για τις φανταστικές κομμώσεις που μου προσφέρει ο εθνικός μου κομωτής, ο Απόστολος Τόλις Βλάικος. Τον ευχαριστώ πολύ τον εθνικό μου κομωτή Απόστολο Τόλι Βλάικο και Μακιγέζου. Καλή σας μέρα. Ναι. Καλημέρα σας. Μας ακούτε? Προς το παρόν δεν έχουμε κουβαθεί, άμα θα κουβαθούμε δεν σας ακούμε. Τα γαμίσου άμα το σπίτι σου καριόλε λέει, ναι. Αλήθεια? Εξαφανίστηκε ο νέος. Τηλεφωνήματα ανοήτω θα κλείνουνε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Καλή σας μέρα. Δεν τρέπεσαι βρώμα να βγαίνεις τηλεόραση. Να, ο φίλος μας. Για μίλησε λίγο να ακούσει ο κόσμος τη φωνούλα σου, αδερφάρα. Θες μωρή πούστρα. Λοιπόν. Τρέπεσαι μωρή που βγαίνεις τηλεόραση. Μα κοίταξε, η μεγαλύτερη ντροπή πιστεύω ότι είσαι εσύ, γιατί η μεγαλύτερη αδελφή από σένα, γιατί ξέρω ποιος είναι. Είναι γυναίκα. Δεν τρέπεσαι μωρή που έφυγε το μαλλί σου και το μούτρο. Αν να χαθείς βρώμα. Γυναίκα είσαι. Αν να χαθείς υποκείμενο. Να χαθείς εσύ του κόσμου. Με τον καρκίνο να χαθείς. Έτσι θα χαθείς, με τον καρκίνο θα πας. Για πολλούς, όταν αληθινά αγαπούν, όταν ξέρουν να βλέπουν από ψηλά τη θάλασσα, να δίνουν ρομαντικά φυλάκια και να λένε πόσο σε αγαπώ κανείς δεν ξέρει και αν θα μ' αγαπάς μικρό μου τέρι, καλοκαιρινό, σ' αγαπώ. Πάμε φούλα, διάβασε. Το πιο ήσυχο νησί της Χωράδων κεντρώνει αρκετούς φυσιολάτρες κάθε καλοκαίρι. Πάμε να πάρουμε μια τηλεφωνική γραμμή και θα καλή σας μέρα. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Το όνομά μου είναι Θωμάς. Καλησπέρα σας. Θωμά. Γαμάω και βογκάς κάτω πουτάνα. Καλή σας μέρα. Σου χύνω στα γυαλιά και στα βραχιόλια ρε πούστη. Βάλε έτοιμο αυτό εκεί. Παλιοκαρακιόζη. Σήμερα... Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Ακούτε? Σας ακούμε. Ναι. Το όνομά σας? Ελένη Θεοδόση. Και παίρνω από Χαλάνδρη. Να καλησπέρισω για τον κύριο Ανδρέα. Καλησπέρα σας. Μπορώ να πω να χαιρετίσματα σε κάποιον φίλο που με βλέπει. Στο σκοτεινό από Χαλάνδρη, ξέρει αυτός. Με βλέπει σίγουρα. Και να σου πω να πάει να γάμει στις μορφές κιόλα. Αυτή γαμάει όλη η Ελλάδα. Πολύ ωραίο μήνυμα του έδωσες. Καλή σου νύχτα. Για να στείλουμε την κασέτα στην κυρία Βουτοκλάκη για να δει τα χαιρετίσματα που στέλνουν και τα περαστικά. Σου έχουν πει ότι τα μάτια είναι πολύ ωραία. Και πολύ εκφραστικά. Πώς το έχουν πει αυτό? Το ευχαριστώ πολύ, ναι.
Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Παρακαλώ. Ναι, καλημέρα σας. Τι κάνετε? Καλά, μας έχει ξεφτυλίσει τον Πειραιά ολόκληρο, ρε αγόρι μου. Πειραιώτης είστε? Πειραιώτης, Καμινιώτης. Να πάτε να δέσετε μια πέτρα στο λαιμό σας και να πάτε να πνιγείτε. Εφόσον είπατε σας ξεφτύλισα. Είμαι σίγουρος ότι θα πας μπροστά και διεθνώς σε βλέπω και διεθνώς και στο εύχομαι αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ για την καλή σας καρδιά. Ξέρεις από ποια, από τι? Γιατί είσαι ο μοναδικός πούστης που έχει κάνει παιδί, έχεις μήτρα. Μάλιστα. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο. Ναι. Κύριε Βαγγελόπουλε, Ναι, ποιος είναι? είμαι ένας εκπρόσωπος της νεολαίας από το δεύτερο λύκειο της Νέας Μύρνης και θα ήθελα μπορώ να κάνω μια αφιέρωση σε κάτι συμμαθητές μου. Μπορείτε. Λοιπόν, θέλω να χαιρετήσω το Λάκη, το Φαρισαίο και κάτι άλλα παιδιά και θα ήθελα να πω κάτι που πολύ λίγοι το έχουν πει στην εκπομπή σας. Γαμώ το μουνί της μάνας σου παλιόπουστα που κλάνεις καπότες και γαμώ τη γιαγιά σου την παλιόπουστα. Γαμώ το μουνί που σας πέταγε, παλιομουνόσπορε, θα σου ξεσκίσω τον κόλο παλιόπουστα και εσύ Γιαννάκη που στράκο μη κοιτάς. Παλιομουνόπανα θα σου γαμίσω τη μάνα παλιόπουστα. Βλέπω παιδιά εδώ Η παλιοπουστάνα δίπλα σου παλιοκαριόλα. Πολλά ενδιαφέροντα θέματα. Ναι, πολλά ενδιαφέροντα. Ωραία πράγματα εδώ πέρα. Πάρα πολλά ωραία πράγματα. Τελικά, ναι, όντως, αξίζει τον κόπο να κοιτάει κανείς αυτά τα περιοδικά, να μαθαίνει κάποια πράγματα. Πολλά, ναι, όχι, ναι, μιλούσε το κύριο. Τι έγινε, κύριε, δεν άκουσα. Α, δεν έδωσα καμία σημασία. Έχει άκουσει το τηλεφώνημα του κυρίου καθόλου? Πολύ καλά. Ναι, το άκουσες. Τι άνθρωπος ήταν, είχε κάποια ποιότητα, άρχισε να ασχοληθεί μαζί του. Εγώ ξέχασα να βγάλω από τα αυτιά μου τα αυτά της, πώς λέγονται. Ο Τασπίδες πρέπει να λέγεται. Καλή σας μέρα. Γεια σου καβλιάρια, άντρα. Τελικά, Αντρέα, τα παιδιά μας διασκεδάζουν. Καλέ, τσάμπα θέατρο εδώ. Βλέπει και ο κόσμος, έχουμε και εμείς τσάμπα θέατρο. Πάρα πολύ. Να είστε καλά, ρε. Καλημέρα σας. Διώξε βρε μαλάκα τα παιδάκια με τα καταστρέψει την κοπελίτσα γυρική. Παναγιόπουστα. Διώξε τα παιδάκια με τα καταστρέψει, λέει είναι άντρα. Βγάλε τη βαζελίνη που έχεις βάλει βαθιά. Αλήτη. Βιαστή του παιδιού σου και της μάνας σου και του πατέρα σου, αλήτη. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Γεια σας. Γεια σας κυρία μου. Τι κάνετε? Πολύ καλά, εσείς? Καλά είσαστε. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι. Κάτι είχατε πει για τον Δήμαρχο των Άνω Λυσίων. Μάλιστα. Έτσι. Ναι. Επειδή είμαι κάτοικος στην Άνω Λυσίων. Δεν με ενδιαφέρει κυρία μου. Ορίστε. Είπα ότι με κατασκοπεύσανε άνθρωποι που δουλεύουν στο σταθμό αυτό, το Ξένια. Ναι. Και από τη στιγμή που με κατασκοπεύσανε θα βρουν τον πελάτη τους όλοι. Κοιτάξτε να δείτε, είστε σίγουρος για αυτό που λέτε? Βεβαίως κυρία μου και είμαι σίγουρος. Καμία. Ορίστε το τσίπ που έχει ο δημοσιογράφος στο μανίκι του και έχω και μάρτυρα που ήταν μαζί μου. Ρε πούστη γαμιέσαι γαμώ το μουνί του μάνα σου. Κυρία μου, άλλη μια κοπελιά δείξει την άλλη μια γυναίκα που έχετε μάλλον... πολύ μεγάλη ποιότητα, μπράβο σας. Μπράβο σας, ευχαριστούμε πολύ που μου αποδεικνύετε το πόσο ποιοτικοί είσαστε. Έχετε πολύ ποιότητα. Με το κοινό. Χαίρομαι πάρα πολύ που λειτουργώ σαν διαγερτικό και με βρίζετε. Αντί να πάτε να διάσετε τις μανάδες που σας έχουν συνηθίσει να τις διάσετε και τους πατεράδες σας και τις αδερφές σας που σας κάθονται, φέρετε εδώ και βρίζετε. Να ξεσπάτε, να σας φεύγει ανομαλία από το κεφάλι. Πάρουμε τη γραμμή τώρα. Καλή σας μέρα. Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλημέρα σας. Είμαι ο Ηλίας. Ποιος Ηλίας? Ο Ηλίας, τηλεφωνώ από Αγία Παρασκευή. Τι κάνετε? Μια χαρά εσείς? Πολύ καλά είμαστε. Είμαστε καλά. Έχω μπερδευτεί τώρα και θέλω τη γνώμη σου σε ένα θέμα. Τι μπέρδεμα έχετε πάθει? Έχω μπερδευτεί σε ένα θέμα. Ποιος πηδάει ποιον από τους τρεις σας? Ναι. Έλα και εσύ ο Γιαννάκης πρέπει να καμιέται πολύ καλά πάντως. Ναι, έλα και εσύ να γίνουμε πολύ. Σε περιμένουμε και εσένα εδώ, να σου στήσουμε μια καρέκλα, να σε βάλουμε σε μια ηλεκτρική καρέκλα και να σε βρωμίσει ο κόσμος. Τι αδερφή. Τι είμαι εγώ? Του κόλλου. Πες κι άλλα, πες κι άλλα. Του κόλλου είσαι. Θα σου περάσει, πες κι άλλα. Πες κι άλλα, γιατί από τη φωνή φαίνεται ότι είσαι πούστης. Πιο πολύ μου αρέσει το γέλιο σου. Δεν σου δίνω σημασία, αγόρι μου. Δεν ασχολούμαι με σκουπίδια και ούτε θα κατορθώσεις ποτέ. Σκουπίδια έχεις στον κόλλο, βασικά. Κοίτα μη σου πει πουθενά άλλο το μπουκάλι.
Ο Ικανάκης γελάει. Ούτε για το ρέψιμό μου δεν αξίζεις. Προχωρούμε και θα δούμε το βίντεο κλιπ του Εθνικού Star Canal. Καλή σας μέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα να κάνουμε ένα σχόλιο για το τραγούδι σας, για το βίντεο, αν επιτρέπετε και με όλο το σεβασμό. Παρακαλώ, μην το ακούσαμε. Όταν λέτε «αλλά είναι όλοι γκέι και τρώνε όλοι μιλφέοι», τι εννοείτε, το νόημα ποιο είναι? Το τραγούδι λέει... δεν θυμάμαι, τι είναι το τραγούδι, λίγο έχω κουραστεί λίγο. Λέει... Μα είναι όλοι γκέι, όχι. αλλά τρώνε όλοι μιλφέοι. Κάπως έτσι κάτι λέει για τους γκέι και αλλά τρώνε όλοι μιλφέοι. Όπως είναι εξής, μπορεί να καταλάβει. Στην Ελλάδα δεν γουστάρουνε τους γκέι, τώρα το θυμήθηκα. Όχι, δεν γουστάρουνε τους γκέι, λέει το τραγούδι, αλλά τρώνε όλοι μιλφέοι. Ναι, δηλαδή τι σημαίνει? Όποιος έχει μυαλό το καταλάβει μόνος του. Ελεύθερο νόημα, δηλαδή ο καθένας βγάζει την άποψή του. Βγάζετε όποια άποψη θέλετε το τραγούδι. Εγώ βάζω την άποψη ότι είστε πολύ αρχίδι και μουνόπανο και γαμιόλης και πινίκλας και της μάνας στο μουνί ανάποδα. Γαμιόλη! Το παίρνεις καριόλη! Το παίρνεις γαμιμένη! Κοίτα μας τάκα! Ηλίσιε! Από ό,τι είδαμε, με μεγάλη μας λύπη ήταν μαζεμένα σε ένα σπίτι αγόρια και κορίτσια, τα άκουγα. Μάλλον μόνο αγόρια. Μάλιστα, όχι, ήταν και κορίτσια, γιατί έχω μια κοπέλα και λέει τι μου κάνεις. Κάνανε φαίνεται όργια και θεωρήσαν καλώς σε μια τέτοια οργιώδη στιγμή γεμάτο χασίσι που έχουν βγει και όργια να πάρουν τηλέφωνο και να μας βρουν. Έχουν πολλά προβλήματα παιδιά και μάλλον τα παιδιά αυτά πρέπει να ήταν χρήσεων ναρκωτικών και μάλλον μέσα από όλη αυτή την πλευρά της τρέλας που είχαν θολά είδαν τα νούμερά μας και μας πήρανε. Δεν πειράζει, περαστικά σε όλους. Άλλο ένα γυμνό το περιοδικό Max. Μη μου ζητήσει ποτέ συνέντευξη στο περιοδικό Max εμένα, ναι, γιατί θα το λιτζάρω. Και το δηλώνω δημόσια αυτό. Πάμε να πάρουμε μια τηλεφωνική γραμμή. Καλή σας μέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, Εθνική Στάρ, Αντρέα Ευαγγελόπουλε. Καλησπέρα, αγόρι μου, τι κάνεις? Καλά είμαι. Είμαι πολύ περήφανος για την κίνησή σου αυτή στην Ομόνια. Δείχνει άνθρωπο σοβαρό. Αρχίδι και μαλάκα και κουράδα. Παλιό που στα Ευαγγελόπουλε. Γαμημένε! Περαστικά σου. Τίποτα δεν θα αναφέρω για τα κουκουί. Τα κουκουί τα κρατάω μόνο για μένα. Είναι πρόσωπα τα οποία δεν τα βγάζουν επικαιρότητα. Γιατί είναι ορισμένα απόλυτα πράγματα τα οποία τα κρατάω μόνο για μένα. Και είναι φανταστικά. Καλή σας μέρα. Κύριε Ευαγγελόπουλε. Μάλιστα. Γεια σας. Χαίρετε. Γεια σας Εθνικέ Μαστάρ. Γεια σας Λεβέντη μας. Γεια σας Παλιό. Πώς σε κατάλαβα και σε σκότωσα στη γωνία. Αποδέχομαι ότι είμαι ο εθνικός σας στάρ αγόρι μου και ότι είμαι Λεβέντης γιατί είμαι 2 μέτρα. Το βίντεο του παλιό που δεν αποδέχομαι γιατί τον έχετε όλοι εσείς που νομίζω ότι πέφτει πολύ να τον έχω κι εγώ που τον έχετε τόσο. Σαν που εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου. Καλή σας μέρα. Κύριε Βαγγελόπουλε, προσπαθώ να σας πάρω. Μάλιστα. Παρακολουθώ. Βρίζουνε. Καταρχήν δεν τους τιμά. Πρώτον. Όποιος βρίζει κυρία μου δεν βρίζει εμένα. Τέλος με τους κυρίους που παίρνουν και βρίζουνε. Αυτοί δεν είναι κύριοι, μην τους δείτε τέτοιο τίτλο. Τις κυρίες. Δεν έχουν τέτοιο τίτλο τιμής αυτοί οι άνθρωποι. Αυτά τα κτίνια θέλουν. Κάτι τέτοια κάνανε και τα περίπτερα και τα βάζανε στην άκρη νομίζω, έτσι δεν είναι? Δεν άκουσα τίποτε. Κάτι τέτοια λέγανε και τα περίπτερα και τα βάζανε στην άκρη όσο αφορά για τους κυρίους. Α, μπράβο. Σωστά. Πολύ καλά λέτε. Αντρέα, ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Ήθελα να απαντήσω όμως ειλικρινά. Μ' ακούς? Σας ακούμε. Έχεις κουνήσει ποτέ τον κόλο σου να πέσουν οι καπότες? Εσύ το δικό σου δεν έχεις κουνήσει ποτέ? Αγόρι μου σε ρώτησα, αγόρι μου. Κορίτσι μου σε ρωτάω. Και εγώ σου λέω πουστάρα μου εσύ. Κάνει ο κόλος σου ποντίκια. Άντε βγάλε αγόρι μου. Άντε βγάλε αγόρι μου τα δικά σου από εκεί μέσα. Και κύριοι πολιτικοί, αυτή είναι η κοινωνία μου. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Τι κάνετε? Πολύ καλά εσείς, από πού μας τηλεφωνείτε? Από Πειραιά. Μάλιστα. Το όνομά σας? Γιώργος. Από ποιο μέρος του Πειραιά κύριε Γιώργο? Κοντά σας. Γρηγορίου Λαμπράκη. Α, μάλιστα, εδώ κοντά. Μαλακίες, τα πήγα μας πήξα. Δεν ακούω τι λες. Είσαι μαλάκας.
Δεν πας να πνιγείς και εμένα που μολύνεις στον Πειραιά. Δεν πας να πνιγείς που μολύνεις στον Πειραιά. Και οι Πειραιώτες είναι άντρες και παλικάρια. Και βγαίνεις και δηλώνεις ότι είσαι Πειραιώτης και μολύνεις στον Πειραιά. Βρε, πνίξου από εκεί χάμω. Που δεν νομίζετε ότι θα σας μιλάω με το και με το σας από εδώ και πέρα. Όσα λέτε χειρότερα θα ακούτε. Από το Sky να σε χρήσει η Ελλάδα πρέσβυρα και να πας με λεφτά της Ελλάδας στην ομογένεια της Αυστραλίας, να σε πληρώσουμε από πάνω, να σε κάνουμε και πρέσβυρα, να πας να παίξεις έργα στη... Υπάρχει κάποιο πρόβλημα στο κανάλι, βόμβα βάλανε. Σε παρακαλώ σήκω να πάνε. Παιδιά, βόμβα βάλανε. Η εκπομπή συνεχίζει, έγινε κάτι πολύ μεγάλο, δεν ξέρω, κάποια πόρτα κάτι συνέβη. Να μάθω παιδιά τι συμβαίνει εγώ. Υπάρχει κόσμος εδώ απ' έξω. Για μένα έρθει να μας χτυπήσουνε. Καλώ την αστυνομία του Πειραιά να έρθει να φυλάει αυτή τη στιγμή το TV Magic. Κινδυνεύομαι. Καλώ την αστυνομία του Πειραιά, κύριε Δήμαρχε Λογοθέτη, έγινε σκάνδαλο στο κανάλι εδώ. Κλωτσιές άκουσα που παίζανε έξω. Κάποιοι δεν ξέρω. Ήταν πολλοί κόσμος. Βλέπω και ξύλα να βγαίνουν εδώ και σίδερα. Κύριε Λογοθέτη, σε καλώ εδώ τώρα αυτή τη στιγμή να ειδοποιηθεί η ασφάλεια του Πειραιά. Περίμενε, πάω έξω. Όποιοι βλέπουν την εκπομπή να ειδοποιήσουν την αστυνομία. Κινδυνεύομαι. Και η εκπομπή, Γιάννη, αυτή τη στιγμή παίρνω την αστυνομία τηλέφωνο. Κλείστε παρακαλώ να πάρει τηλέφωνο στην αστυνομία, υπάρχει πρόβλημα. Πάρ' το 100. 100. Έλα, 100 κατευθείαν. Θα πάρω το 100, μάνα μου, συγγνώμη. Θα κάτσαμε λίγο. Τι όχι θέλω να ξέρω, γόρι μου, να ξέρει ο κόσμος τι σημαίνει αυτή τη στιγμή. Έχουμε μεγάλα πρόβλημα. Καλημέρα σας. Καλησπέρα. Έχουμε επιλέξει το κανάλι. Ναι, το βλέπω. Ναι. Να το δουν αυτό οι δημοσιογράφοι, δεν είναι ηθικέ. Και ειδοποιώ και τους κυρίους... Λοιπόν, μπορείς να συνεχίσεις κανονικά το πρόγραμμα. Ναι. Κάτσε κάτω. Ναι, μπορώ να μιλήσω. Ναι, παρακαλώ, πείτε μας. Καλησπέρα κύριε Παγγελού. Καλησπέρα, γόρι μου. Πραγματικά αυτά είναι τραγικά γεγονότα. Είχαμε προβλήματα, κύριοι μου, απ' έξω. Δεν το κάνουμε ψέματα. Δεν έχουν τελειώσει ακόμα τα προβλήματα. Είναι εδώ αυτοί. Δεν ξέρω αν είναι εδώ, πάντως πρέπει να είναι στον όροφο σίγουρα. Είναι στον όροφο. Κύριοι του καναλιού, σας κάνω έκκληση, πάρτε τηλέφωνο και ελάτε εδώ πέρα να μας, με τα όπλα σας που έχετε και άδειες. Έχουμε πρόβλημα αυτή τη στιγμή στο σταθμό με απειλές. Εγώ την εκπομπή μου δεν θα τη διακόψω και ας έρθουν να μας χτυπήσουν μπροστά στις κάμερες. Εγώ είμαι εδώ. Λοιπόν, συνεχίζομαι. Είναι γνωστή τραγούδι. Ναι. Είναι βαλτία. Να ειδοποιήσετε όσοι μας αγαπάτε, την αστυνομία να ειδοποιήσετε όσοι μας αγαπάτε. Εμείς είμαστε εδώ. Κύριε Παγγελόπουλο, ο λαός είναι μαζί σας, μην φοβάστε τίποτα. Ελάτε στο Magic, αγαπητέ μου, όσοι μας αγαπάτε και κινδυνεύουμε αυτή τη στιγμή. 34 Συντάγματος Πεζικού 17 είναι η συνέχεια της Ηρώνου Πολυτεχνείου. Ποιος θα έρθει? Θα έρθουμε όλοι. Να το δούμε. Να σας αφήσουμε ένα πούτσο. Άγαβος μαλάκα. Sorry, αλλά έπρεπε. Λοιπόν, τα πράγματα αυτά είναι παράδειγμα. Έμα. Ναι, πάμε να δούμε το ρεπορτάζ της Ομονίας και... Που στράτζα του κερατά βγαίνεις στα κανάλια, δεν τρέπεσαι παλιοκαριόλι, άντρα του κερατά. Δεν έχεις τίποτα άλλο να πεις? Τι να σου πω βρε πούστη, τι να σου πω. Μέχρι στιγμής γλιτώσαμε 2-3 βιασμούς και ένα φόνο, άντε πες κι άλλα. Πω βρε γάμιόλι, τι να σου πω, πουσταριό του κερατά. Α, μπράβο. Περαστικά σου, τώρα το καζανάκι. Παρακαλώ πολύ να επικοινωνήσει μαζί μου ο κύριος Χάμεκας. Πάρα πολύ τον κύριο Χάμεκα, αυτή τη στιγμή κάνω έκκληση τον κύριο Χάμεκα γιατί υπάρχει πρόβλημα. Καλή σας μέρα. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Μιλάω μαζί σας. Όχι, με το φάντασμά μου. Κοιτάξτε, είμαι λίγο τρακαρισμένος, επιτρέψτε μου, γιατί μου φαίνεται απίστευτο ότι μιλάω μαζί σας. Πού σας τρακάρανε, κυρία μου? Ορίστε. Πού σας τρακάρανε? Όχι, επειδή θέλω, επιτρέψτε μου, ξέρετε, δεν τα καταφέρνω και πολύ καλά στα λόγια, αλλά ήταν μεγάλη η αγωνία μου και η χαρά μου να μιλήσω μαζί σας. Ναι, πείτε μας, πήγαινετε σε... Και καταρχήν έχω αγωνία, τι έγινε εκεί? Τα μικρά μεγάλα. Ορίστε. Τα μικρά μεγάλα έχουν γίνει αυτή τη στιγμή και δεν μπορώ να μιλήσω, κυρία μου.
Σας απειλούν. Βεβαίως, ναι. Ποιοι, θέλετε. Δεν ξέρουμε ποιοι και πώς. Εγώ κάνω έκκληση στους ανθρώπους που έχουν το κανάλι και στις αστυνομικές αρχές. Εκεί, μα δεν έχετε ασφάλεια, κάτι εκεί. Τι ασφάλεια έχουμε και όπλα, είμαστε οπλισμένοι σαν αστακοί. Αλλά αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο που έγινε απόψε. Δεν Αν είναι απαράδεκτο, είναι φοβερό. Είναι πολύ. Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω κυρία μου, δεν βγήκα από το στούντιο εγώ. Να μην βγείτε. Δεν βγαίνω, έχω την πιστόλα το κουμπούρι το έχω μέσα εδώ. Μην ανησυχείτε. Χριστός και μα είναι άθλοι αυτοί. Ακριβώς. Αυτοί είναι. Άθλοι, είναι πραγματικά δεν ξέρω. Είναι πληρωμένοι, δεν καταλαβαίνετε κυρία μου. Ό,τι και συμβεί θα μπουν στον κορυδαλό βαθιά. Αυτό είναι αθλιότητα, πραγματικά. Και ξέρετε τι έγινε, έτσι μου τσάκισαν τη χαρά που να μιλήσω μαζί σας και γιατί τώρα έχω την αγωνία σας, με καταλαβαίνετε? Απολύτως κυρία μου, σας καταλαβαίνω. Όμως εγώ έχω μάθει να έχω ψηλά το κεφάλι και ό,τι και αν γίνεται να λέω τραγουδάτε μόνο και ψηλά το κεφάλι. Αυτό είναι. Εγώ είμαι εδώ για σε έρθει όποιος θέλει, αλλά να λάβουν μέρος και να λάβει υπόψη του και ο σκηνοθέτης, γνωρίζει ποιος είναι, δεν θα πω όνομα, και οι κύριοι που έχουν το κανάλι εδώ, ότι υπάρχει πρόβλημα και να έρθουν εδώ, όψε. Όψε να έρθουν, είμαστε 50 άτομα εδώ, να έρθουν άλλα 300. Είναι 300 άτομα. Εδώ, μέσα σε εμάς, εδώ έχουμε 50 άτομα και να έρθουν άλλοι τόσοι να μας εδώ πέρα να μας φυλάνε. Η δώρα στην εκπομπή αυτή δεν ξέρω απόψε αν θα βγει. Κοιτάξτε, εγώ νομίζω ότι με την έκκληση που κάνατε, ότι σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα... Μα ήδη έχει έρθει και η αστυνομία νομίζω. Εγώ σας λέω ότι εκτός από την αστυνομία, ο κόσμος ο οποίος σας παρακολουθεί θα έρθει εκεί πέρα να σας υπερασπιστεί. Εάν νομίζετε... μου είπαν ότι ήρθε η αστυνομία, γι' αυτό η Εύη μας είπε, έφερε ένα μήνυμα από το μουσικό και ότι έχουν έρθει ασφάλεια και αστυνομίες και όλες ο κόσμος εδώ και μαζευτεί από κάτω. Και κόσμος, εγώ νομίζω ότι ο κόσμος πρέπει να έρθει εκεί πέρα να δείξει έμπρακτα ότι πρέπει ο κόσμος, κυρία μου, δεν είναι υποχρεωμένος να τρέχει. Ο κόσμος δεν είναι όλη η Ελλάδα πρέπει να έρθει εκεί και δεν χρειάζεται ο κόσμος να τρέχει μεσή νύχτα και να αγωνιά για μας. Εμείς έχουμε ανθρώπους και μας φυλάνε. Ο κόσμος να κάτσει σπίτι του και να μην κουράζει και να μην στεναχωριέται. Εγώ είμαι εδώ. Ο κόσμος δείχνει το πόσο με αγαπάει με τις πουλήσεις των δίσκων μου και με το θέατρα που παίζω και με τηλεόραση το πόσο με έχει ανεβάσει. Και τον κόλο σας που γαμάει αγαπάει. Και εσάς το ίδιο, κυρία μου. Εμένα όχι. Ξεχάσατε ότι γαμάγατε το γιο σας που ήταν 5 χρονών και είστε παιδεραστής. Εσάς. Υποκείμενο της κοινωνίας. Θα πεις για μένα. Υποκείμενο της κοινωνίας. Σκουλίκι. Έχω να πω λοιπόν κυρία Νανά Δούκα. Σ' ακούμε. Καλά είστε. Πολύ καλά. Μετά από όλα αυτά που συνέβησαν, τους ευχαριστώ όλους. Τρέξανε όλοι με την αγάπη τους. Είναι όλοι κοντά μας. Είμαστε μια χαρά. Ωραία. Καιρό έχει να βάζα το ζάπι να σου ρίξουμε κανένα μπούτσο. Άντε παλιό που να φας τίποτα χέρια στη μούρη. Πάλι να ξέχασες. Καριόλι. Όλες οι αδελφές, οι Ελεηνά, τα υποκείμενα όλα, τα περιθώρια, παίρνουνε να πούνε το πόσο τον παίρνουνε. Αφού είναι περιθώρια οι άνθρωποι, τι θα πούνε. Θα πάρουν και μια σοβαρή εκπομπή σαν και εμάς, να πούνε κάτι όμορφο να θαυμάσουνε. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλή σας πέρα. Κύριε Βαγγελόπουλε, προσπαθώ τώρα να σας πάρω. Μάλιστα. Είμαστε παρέα εδώ. Ναι. Τηλεφωνούμε από Κηφισιά. Α, κοντά στο σπίτι μου. Ναι. Είστε. Μεγάλη παρέα λέμε. Να είστε καλά. Είμαστε έτοιμοι να κατέβουμε κάτω. Μάλλον δεν θα κατέβουμε γιατί είπατε ότι δεν χρειάζεται βοήθεια. Είπα για να μην ξεσηκώνει το κόσμο γιατί έχει έρθει πάρα πολλοί κόσμος εδώ απ' έξω, αλλά πραγματικά έγινε πρόβλημα και θέλω να λάβει το κανάλι υπόψη του αυτό που έγινε απόψε. Γιατί εγώ δεν είμαι ούτε κανένα τυχαίο πρόσωπο, ούτε και τα παιδιά εδώ πέρα να κινδυνεύουν δίπλα μου. Πιστεύω να το λάβουν υπόψη όσοι πρέπει σοβαρά. Πάρα πολύ. Κάνω έκκληση και γενικά δεν φοβήθηκα, αλλά ταράχτηκα. Δεν φοβήθηκα. Ο καθένας, είναι φυσικό αυτό νομίζω. Ταράχτηκα και γιατί είμαι αρματωμένος ως ένα στα κουδάκια από τα όπλα. Προσπαθούμε μέρες να σας πάρουμε. Μάλιστα. Καταρχήν πρέπει να σας ευχαριστήσουμε για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ και για εσάς που μας ακούτε, που μας βλέπετε, που μας αγαπάτε. Εμείς το δικό μας έργο των καλλιτεχνών είναι να σας κάνουμε παρεούλα, να σας δίνουμε χαρά, να σας κάνουμε να γελάτε πολλές φορές γιατί είμαστε και κωμικά πρόσωπα, να σας κάνουμε να κλαίτε πολλές φορές γιατί είμαστε και δραματικά πρόσωπα. Όλα τα έχουμε εμείς.
Καταρχήν τα τηλέφωνα πέφτουν, που γελάνε, που βρίζουν, δεν νομίζω ότι στέκουν. Μην φτάνουμε σε αυτά τα επίπεδα, σε σκουλίκια που σέρνονται. Σωστά. Λοιπόν, τα σκουλίκια εκεί που σέρνονται. Αν δεν μπορούσαμε να σας πάρουμε και απόψε, θα γράφαμε στο κανάλι αυτά που είχαμε να σας πούμε. Και επειδή είμαι κάποιο επώνυμο πρόσωπο, δεν μπορώ να πω το όνομά μου στον αέρα. Επώνυμο πρόσωπο είσαστε? Στιχουργός. Όταν λέμε επώνυμο πρόσωπο της πολιτικής. Όχι, είμαι στιχουργός. Α, είστε στιχουργός. Έχω γράψει ένα στίχο, αν θέλετε μπορώ να το πω. Έτσι, για εσάς, για το... Από τη στιγμή όμως που θα πείτε και το στίχο, θα δηλώσετε και το όνομά σας πρώτα. Ναι, μετά όμως, έτσι. Αν και ξέρω τι περιέχει, κυρία μου, αυτός ο στίχος που θα πείτε. Περιμένουμε να τον ακούσουμε. Κάνετε λάθος, δεν βρίζουμε. Μπορούμε να τον ακούσουμε με πολύ μεγάλη αγάπη. Εγώ δεν είπα να τον ακούσουμε. Ας τον ακούσουμε. Παρακαλούμε. Λοιπόν, θα το πω. Δεν το λέτε. Το πούτσο μου στο στόμα σου, με φόρα θα το πάσω και από την πολύ την κάβλα μου τα δόντια θα σου σπάσω. Κολάρα! Είσαι πολύ καλός στιχουργός, μπράβο. Μπράβο, είσαι πολύ καλός στιχουργός. Κατευθείαν γιατί... Πολύ καλός στιχουργός, μπράβο. Θα σου δώσουμε το βραβείο της Ανοιχτής Παλάμης. Πάρτο. Πάρτο απόψε το βραβείο της Ανοιχτής Παλάμης. Ο φίλος νόμιζε ότι πρωτοτύπησα. Δικό σου είναι, αλήτη, πάρτο. Κομιετή, θέλω να ακούσω. Άντε, μία. Τίποτα ωραίο. Για να ακούσω. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Κοπέλα μου, φύγε από εκεί από τον τραχανό που είσαι εκεί πέρα δίπλα. Φύγε κοπέλα μου, σε καταστρέψει. Έφυγε, πες κάτι στον κύριο. Φύγε κοπέλα μου. Μόνο μην απαντήσω. Η κοπέλα σου ξέρεις ψεγγραμμένη εκεί που φοράει... Το μουλί της μάνας σου. Καριόλι. Τη δικιά σου... Μην το κλείνεις μόλι πούστρα. Τη δικιά σου... Μην το κλείνεις μόλι. Τη διάζαν οι Γερμανοί. Και έκανε εσένα, ναι. Με Γερμανούς και Τούρκους έχει κάνει. Βρε άντε από το χάμα, αλήτη. Έλα. Βρε αλήτη από το χάμα. Σε συνδέω. Τραβάτε παιδιά και το καζανάκι. Λοιπόν, τελειώσαμε μια εκπομπή.